Γεια σας, με λένε Γιάννη και δουλεύω σε ένα σούπερ μάρκετ. Κάθε μέρα βοηθάω τους πελάτες να βρίσκουν τα προϊόντα, τακτοποιώ και γεμίζω τα ράφια. Αλλάζω τις τιμές και καθαρίζω όποτε χρειαστεί. Μερικές φορές κάνω και συναλλαγές στο ταμείο. Η δουλειά είναι δύσκολη γιατί κουράζομαι και φεύγω αργά, αλλά μου αρέσει. Οι συνάδελφοί μου είναι πολύ καλοί και βγαίνουμε συχνά για καφέ. Κάνουμε διάλειμμα μαζί και περνάμε καλά. Λέγομαι Γιώργος και είμαι από την Αγγλία. Είμαι 38 χρονών και είμαι παντρεμένος 5 χρόνια. Η γυναίκα μου λέγεται Μαρία. Είμαστε πολύ αγαπημένη οικογένεια. Πρόσφατα ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε ελληνικά. Η γλώσσα είναι λίγο δύσκολη, αλλά πολύ όμορφη. Θέλουμε να μιλάμε καλά ελληνικά μέχρι το 2027. Τότε μετακομίζουμε στην Ελλάδα. Περιγραφή ενός πίνακα στα ελληνικά. Υπάρχει ένας πίνακας μπροστά μου. Βλέπω ένα πάρκο με πολλά δέντρα γύρω. Η μέρα είναι ηλιόλουστη. Νομίζω ότι είναι άνοιξη ή καλοκαίρι. Τα παιδιά παίζουν με μια μπάλα και φοράνε κοντομανικές μπλούζες και σορτσάκια. Φαίνονται πολύ χαρούμενα. Μόνο ένα παιδί κάθεται μόνο του και δεν είναι χαρούμενο. Ίσως επειδή δεν έχει παρέα. Βλέπω και τις δύο δασκάλες των παιδιών στο πλάι. Μάλλον πήγε όλη η τάξη με τις δασκάλες σε μια εκδρομή. Η καθαριότητα είναι πολύ σημαντική για μένα. Η οργάνωση επίσης. Μου αρέσει να κάνω δουλειές στο σπίτι και όλα να είναι σε μια τάξη. Κάθε Δευτέρα βάζω πλυντήριο τα ρούχα και σιδερώνω τα προηγούμενα ρούχα που έχουν στεγνώσει. Κάθε Παρασκευή κάνω γενική καθαριότητα σε όλο το σπίτι, βάζω ηλεκτρική σκούπα, ξεσκονιζώ και σφουγγαρίζω. Κάθε μέρα πλένω τα πιάτα αμέσως μετά το φαγητό. Δεν τα αφήνω πολλή ώρα βρώμικα γιατί μετά τα πλένω πιο δύσκολα. Κάθε μέρα τακτοποιώ και συμμαζεύω όλο το σπίτι. Οι δουλειές δεν τελειώνουν ποτέ. Μου αρέσουν οι ξένες γλώσσες. Μιλάω ισπανικά, γερμανικά, αγγλικά και γαλλικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά και είμαι σε επίπεδο Α2. Η γραμματική είναι πολύ ωραία και λογική, αλλά μαθαίνω δύσκολα τις νέες λέξεις. Η προφορά είναι λίγο δύσκολη. Κατά τα άλλα, μου αρέσει πολύ η γλώσσα, γιατί κρύβει πολλά μυστικά. Είναι συναρπαστική και ακούγεται πολύ όμορφα. Ποιες ξένες γλώσσες μιλάτε εσείς? Γράψτε μου στα σχόλια. Κάθε Σάββατο έχω ρεπό, δηλαδή δεν δουλεύω. Τότε κάνω κάποιες δουλειές και πάω για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Συνήθως αγοράζω κρέας χοιρινό και μοσχαρίσιο, φρούτα και λαχανικά, καθαριστικά για το σπίτι, γάλα, αυγά, τυρί, γιαούρτι, κρουασάν, με σοκολάτα, χυμό πορτοκάλι και νερά. Ξοδεύω γύρω στα 100 ευρώ την εβδομάδα για το σούπερ μάρκετ. Πληρώνω με μετρητά συνήθως στο ταμείο. Μερικές φορές επίσης παραγγέλνω online sandwich ή πίτσα το βράδυ γιατί είμαι πολύ κουρασμένος για να μαγειρεύω. Εσείς τι παραγγέλνετε απ' έξω? Πείτε μου στα σχόλια. Η επίσκεψη στο γιατρό. Ο Πέτρος δεν αισθανόταν καλά χθες. Είχε πυρετό και πονοκέφαλο. Σήμερα επισκέφτηκε τον γιατρό. Ο γιατρός του έδωσε φάρμακα και του συνέστησε ξεκούραση. Ο Πέτρος θα μείνει στο σπίτι για 2 μέρες. Θα πίνει πολλά υγρά και θα κοιμάται αρκετά. Η μητέρα του θα του ετοιμάσει σούπα. Ελπίζει να νιώσει καλύτερα σύντομα. Την επόμενη εβδομάδα θα επιστρέψει στη δουλειά του. Η υγεία είναι πολύτιμη και πρέπει να την προσέχουμε. Η αγορά ενός καινούριου υπολογιστή. Η Κατερίνα χρειαζόταν νέο υπολογιστή για τη δουλειά της. Χθες επισκέφτηκε ένα κατάστημα ηλεκτρονικών ειδών. Ο πολιτής της πρότεινε έναν φορητό υπολογιστή με καλές προδιαγραφές. Η Κατερίνα τον αγόρασε και ήταν ενθουσιασμένη. Σήμερα θα εγκαταστήσει τα προγράμματα που χρειάζεται. Θα μεταφέρει τα αρχεία της από τον παλιό υπολογιστή. Αύριο θα ξεκινήσει να δουλεύει με τον νέο της υπολογιστή. Ελπίζει να είναι γρήγορος και αξιόπιστος. Η τεχνολογία εξελίσσεται συνεχώς. Η Κατερίνα θέλει να είναι ενημερωμένη με τις νέες τάσεις. Κάθε πρωί ξυπνάω στις 7. Πλένω το πρόσωπό μου και βουρτσίζω τα δόντια μου. Μετά ετοιμάζω το πρωινό μου. Συνήθως τρώω τόστ με τυρί και πίνω καφέ. Στις 8 φεύγω για τη δουλειά. Δουλεύω σε ένα γραφείο μέχρι τις 4 το απόγευμα. Μετά τη δουλειά πηγαίνω στο γυμναστήριο για 1 ώρα,
επιστρέφω σπίτι στις 6 και ετοιμάζω το βραδινό μου. Το βράδυ βλέπω τηλεόραση ή διαβάζω ένα βιβλίο. Στις 10 πηγαίνω για ύπνο. Αυτή είναι η καθημερινή μου ρουτίνα. Το Σάββατο ξυπνάω αργότερα, γύρω στις 9 το πρωί. Μετά το πρωινό πηγαίνω στην αγορά για ψώνια. Αγοράζω φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Το απόγευμα συναντώ τους φίλους μου για καφέ. Την Κυριακή μου αρέσει να πηγαίνω βόλτα στο πάρκο. Διαβάζω ένα βιβλίο ή απλά χαλαρώνω. Το βράδυ ετοιμάζω το φαγητό για την επόμενη εβδομάδα. Πηγαίνω για ύπνο νωρίς για να είμαι ξεκούραστος τη Δευτέρα. Αυτά κάνω συνήθως το Σαββατοκύριακο. Μου αρέσει πολύ η ζωγραφική. Κάθε Τετάρτη παρακολουθώ μαθήματα σε ένα στούντιο τέχνης. Ο δάσκαλός μας είναι πολύ καλός και μας μαθαίνει διάφορες τεχνικές. Στο σπίτι έχω έναν μικρό χώρο όπου ζωγραφίζω. Χρησιμοποιώ ακριλικά χρώματα και καμβά. Η ζωγραφική με χαλαρώνει και με κάνει χαρούμενο. Έχω ήδη δημιουργήσει αρκετούς πίνακες. Στο μέλλον θα ήθελα να κάνω μία έκθεση με τα έργα μου. Η τέχνη είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Πέρυσι επισκέφτηκα την Αθήνα για πρώτη φορά. Έμεινα σε ένα μικρό ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης. Επισκέφτηκα την Ακρόπολη και το μουσείο της. Περπάτησα στην πλάκα και δοκίμασα παραδοσιακά φαγητά. Οι άνθρωποι ήταν πολύ φιλικοί και εξυπηρετικοί. Το βράδυ απόλαυσα τη θέα της φωτισμένης πόλης. Η Αθήνα έχει πλούσια ιστορία και πολιτισμό. Θα ήθελα να την επισκεφτώ ξανά στο μέλλον. Ήταν ένα αξέχαστο ταξίδι. Η οικογένειά μου αποτελείται από 4 άτομα. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου, η αδερφή μου και εγώ. Ο πατέρας μου δουλεύει σε μια εταιρεία πληροφορικής. Η μητέρα μου είναι δασκάλα σε δημοτικό σχολείο. Η αδερφή μου σπουδάζει ιατρική στο πανεπιστήμιο. Συχνά τρώμε όλοι μαζί το βράδυ. Τα Σαββατοκύριακα πηγαίνουμε εκδρομές ή βλέπουμε ταινίες. Αγαπάμε να περνάμε χρόνο μαζί. Η οικογένειά μου είναι πολύ σημαντική για μένα.